Hope I'm pronouncing this correct. The Grub Cruz Museum in Eversberg. Spain, the revival of the play of Don Juan Tenorio performed in monumental cemeteries. The United States, personalization trend in the funeral industry and funerals. The United Kingdom, the traditional... Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αρχικά θα ήθελα να εκφράσω και διαζώσεις τα ειλικρινά μου συλληπιτήρια προς τον πρόεδρο κ. Μάρκο Πουαρό και την οικογένειά του για την απώλεια του πατρός του και πρώην πρόεδρου του Φιατίθα την περίοδο 1998-2000, Τσάρλς Πουαρό. Δυστυχώς την απώλεια πατρός την έχω βιώσει και εγώ πριν από αρκετά χρόνια και φαντάζομαι αρκετοί άλλοι μέσα σε αυτήν εδώ την αίθουσα. Και γι' αυτό κατανοώ απόλυτα τι σημαίνει απώλεια αυτού του μεγέθους. Χαιρετίζω το σύνολο των εκπροσώπων του μελών του Φιατίθα, της κορυφαίας σε παγκόσμιο επίπεδο οργάνωσης επαγγελματιών του κλάδου μας και μεταφέρω τις ευχαριστίες των μελών της Διοίκησης της Ένωσης Λειτουργών Γραφείων Κηδιών Ελλάδος για την αποδοχή της ως νεότερου μέλους της. Ως Ελλάδα, βρισκόμαστε σε ένα κρίσιμο ιστορικό κομβικό σημείο, όπου μέσα από την ποικιλία των παραμορφώσεων που δέχτηκε η ελληνική κοινωνία, στον πέρασμα των τελευταίων αιώνων αρχίζει βαθμιδών να ανακαλύπτει εκ νέου τη διαχρονική της ιστορική της ταυτότητα. Δυστυχώς, τέτοιου είδους οι ενέργειες δεν είναι ούτε απλές, ούτε ολοκληρώνονται από τη μία ημέρα στην άλλη, ούτε γίνεται αβασάνιστα. Η διαδικασία στα μάτια ενός ιστορικού με ανθρώπινη την αίσθηση του χρόνου είναι επίπονη και χρονοβόρα. Η διερεύνηση και η ανάπτυξη ταυτότητας του πανανθρώπινου πολιτισμού δεν μπορεί να αποκλείσει τον τρόπο που ο άνθρωπος αντιλαμβανόταν το θάνατο και φρόντιζε για τελευταία φορά τον προσθέτω δικό του άνθρωπο. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να κάνουμε μια χρονική αναδρομή 10.000 ετών, ώστε να αντιληφθούμε την εξαίρεση και διαφοροποίηση της αντίληψης αυτής. Παράλληλα, η Ένωση, μέσω του νομικού μας συμβούλου, που έχει επιμεληθεί τη συγγραφή τέτοιου συγγράμματος, θα το έχει έτοιμο για να διαμορφώσει, θα το διαμοιράσει σε όλα τα μέλη της Φιατίθα, προκειμένου με πλούσιο φωτογραφικό υλικό και σχετική βιβλιογραφία. Άλλωστε, είναι κοινό μυστικό ότι τις περισσότερες πληροφορίες για το παρελθόν μας τις λαμβάνουμε από τους τάφους. Ως λειτουργοί γραφείου κηδιών, ίσως δεν έχουμε αντιληφθεί την ουσία ότι είμαστε φορείς μιας τεράστιας παράδοσης. Αυτό από μόνο του περιποιεί μεγάλη ευθύνη στον κλάδο μας και στον καθένα από εμάς ξεχωριστά. Η Ελλάδα, ως διαχρονική ηγέτιδα δύναμη στον πολιτισμό, αποτελεί τεράστια πηγή πληροφοριών, μέσα από την οποία μπορούν να αντιληφθούν ανεξάρτητες πληροφορίες για το παρελθόν, που ωστόσο χαρακτηρίζουν και παρέχουν επαρκές ερμηνείες και για το παρόν μας. Και αρχίζω από τα ταφικά έθιμα κατά την παλαιολιθική περίοδο. Το αρχαιότερο ανθρωπολογικό λείψανο στο Αιγαίο είναι το κρανίο που αποκαλύφθηκε στο σπήλαιο των Πετραλώνων στη Βόρεια Ελλάδα. Ταφικά έθιμα κατά τη μεσολιθική περίοδο. Νεκοταφεία και ταφικές πρακτικές. Σημαντικές ενδείξεις ταφών προέρχονται από το σπήλαιο Φράκτη στην Πελοπόννησο και από το σπήλαιο Θεόπετρα στη Θεσσαλία. Άλλα σκελετικά λείψανα αποτέθηκαν αργότερα σε αβαθείς κοιλότητες οι οποίες καλυπτόταν με πέτρες. Πιθανόν συνοδευόταν από χτερίσματα ή ίχνη καύσης νεκρών που έρχονται από την ίδια θέση. Ταφικά έθιμα κατά την Νεολιθική περίοδο. Ταφικές πρακτικές. Για την Νεολιθική περίοδο δεν υπάρχουν ακόμη αρκετές πληροφορίες αναφορικά με την πρακτική και τα έθιμα ταφής. Έως σήμερα επισημάνονται τρεις διαφορετικές πρακτικές ταφής. Πρώτον, ταφές των εσωτερικών κεκτημένων χώρων. Δεύτερον, καύση των νεκρών σε επιλεγμένη θέση εκτός των οριών πληθυσμού.
3. Κατά την ανακομωδή φυλαζόταν κρανία και επιλεγμένα μέρη του σώματος. Πρακτική αυτή συναντάται και κατά την ύστερη νεολιθική περίοδο. Ταυτικά έθιμα κατά την πρώιμη εποχή του χαλκού. Ταυτικές πρακτικές. 3 κύριοι τύποι ταφής υπάρχουν. Αυτή είναι τα νεκοταφεία της κλαδικής περίοδου, περιλαμβάνουν συστάδες οργανωμένες σε επίπεδα ή διαχωρισμένες με ογκόλυτες. Σε νεκοταφεία των κυκλάδων δεν υπάρχει μια σταθερή επιλογή προσανατολισμού των ταφών. Ακολουθείται κυρίως η γεωμορφολογία του εδάφους. Οι τύποι των ταφών περιλαμβάνουν απλούς λάκους που περικλείονται από λιθόκτητα στοιχείων και λαξευμένους σε βράχου τάφους. Ταφικά έθιματα κατά τη μέση εποχή του χαλκού. Νεκοταφεία. Κατά τη μέση εποχή του χαλκού δεν παρατηρείται ουσιαστική μεταβολή ως προς την αρχιτεκτονική των ταφών και των ταφικών πρακτικών, γεγονός που σημαίνει ίσως μια πολιτιστική συνέχεια και για την προηγούμενη περίοδο. Το κύριο χαρακτηριστικό αυτής της περίοδου είναι ότι επιλέγεται η ταφή εντός των ορίων του οικισμού. Ταφικές πρακτικές. Όσον αφορά τις ταφικές πρακτικές αυτής της περίοδου, διατηρείται τακτική της εκτεταμένης τάσης του νεκρού και της πολλαπλής ταφής. Ένας νέος τύπος τάφη που εμφανίζεται αυτή την περίοδο είναι εκείνος του πολεμιστή. Σε αυτές τις περιπτώσεις, ο νεκρός πολεμιστής συνοδεύεται από τον εξοπλισμό του. Ταφικά έθιμα κατά την ύστερη εποχή του χαλκού. Νεκοταφεία. Η κατασκευή των τάφων προϋποθέτει κατασκευαστικές γνώσεις και τα χτερίσματα δεν αναλογούν με εκείνα των προηγούμενων περιόδων. Ταφικές πρακτικές. Τα χτερίσματα του συνόλου των ταφών του κύκλου Α, των Μικηνών, είναι στο σύνολό τους διαταραγμένα. Οι θολωτοί τάφοι περίχαν πολλαπλές ταφές ανδρών και γυναικών. Η κύρια πρακτική ταφής ήταν ο επιταφιασμός, αν και αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υφίσταται και η πρακτική της καύσης, ιδιαίτερα σε μετέπειτα περίοδους. Γεωμετρική περίοδο. Ταφικές πρακτικές και νεκοταφεία. 2 τύποι ταφών συναντούνται. Πρώτον, οι θαλαμοειδείς τάφοι, οι οποίοι αυτή την περίοδο έχουν μικρότερες διαστάσεις, και δεύτερον, τάφοι σε δεύτερη χρήση. Η γενική εντύπωση που αποκομίζεται είναι ότι επιλέγονται κατά τόπο δυνατόν πιο οικονομικοί μέθοδοι ενταφιασμού των νεκρών. Ταφικά έθιμα κατά την αρχαϊκή περίοδο. Ταφικές πρακτικές. Κατά την αρχαϊκή περίοδο εφαρμόστηκε κυρίως η πρακτική της καύσης, ίσως επιρροή της Ανατολής. Αυτή την περίοδο η καύση πραγματοποιούταν σε σημείο ταφής. Νεκοταφεία. Το νεκοταφεία βρισκόταν εκτός των τυχών της πόλης. Επιμελημένα ταφικά σήματα κατασκευάζονται στο σημείο ταφής. Το όνομα του νεκρού, της οικογένειας και του καλλιτέχνη της στήλης χαρασόταν πάνω σε αυτή. Ταφικά έθιμα κατά την κλασική περίοδο. Ταφικές πρακτικές. Ο διαφιασμός περιλάμβανε τα στάδια. Την πρόθεση, την εκφορά, το περίδειπνο, τις ετήσιες προσφορές στη μνήμη των νεκρών. Ταφικά έθιμα κατά την ελληνιστική περίοδο. Ο ταφιασμός περιλάμβανε τα στάδια, την πρόθεση, την εκφορά, το περίδειπνο, τις ετήσιες προσφορές στη μνήμη των νεκρών. Η καύση του νεκρού είτε γινόταν σε σημείο ταφής, είτε με τη μέθοδο της ανακομιδής. Η καινοτομία της εποχής αφορά την περιβολή του νεκρού. Νεκοταφεία. Κατά την ελληνιστική περίοδο, τα νεκοταφεία βρίσκονταν εκτός των οριών της πόλης. Ταφικά έθιμα στη ρωμαϊκή περίοδο. Ταφικές πρακτικές. Έως τον 1ο αιώνα μετά Χριστό, με λίγες εξαιρέσεις, η κύρια πρακτική ταφή στη Ρώμη ήταν η καύση του σώματος. Κατά τη διάρκεια του 2ου αιώνα μετά Χριστού διαφοροποιήθηκε ο τρόπος έκθεσης του νεκρού σώματος. Στην Ελλάδα φαίνεται ότι εφαρμόζεται τόσο ο απλός ενταφιασμός όσο και η καύση των νεκρών, με μεγαλύτερη έμφαση την πρακτική του ενταφιασμού. Νεκοταφεία. Ο Ρωμαϊκός νόμος καθόριζε αυστηρά ότι τα νεκοταφεία θα πρέπει να βρίσκονται εκτός των ορίων της πόλης. Ταφικά έθιμα από τη Βυζαντινή εποχή έως τα νεότερα χρόνια. Ο λαός, όπως στα ταφικά έθιμα, φαίνεται συντηρητικός και έτσι πολλά σημερινά έθιμα ανάγονται στην αρχαιότητα, στα ομερικά χρόνια. Ωστόσο, ο θάνατος και η ταφή του Χριστού, η ίδρυση της Εκκλησίας, η τάφη των μαρτύρων, του χριστιανισμού και η πίστη στην Ανάσταση των νεκρών αναδιαμόρφωσαν τα θυμηθητικά και τις ταφές από τους χρόνους του Βυζαντίου έως τα νεότερα χρόνια. Ταφικές πρακτικές. Ο θάνατος. Όταν ο νεκρός αισθανόταν τον θάνατο να πλησιάζει, φρόντιζε για τη διαθήκη του, την οποία επισήμανε ότι την υπογράφει μεσός ταφρένας. Στη συνέχεια ερχόταν ιερέας να εξομολογήσει και να κοινωνήσει το μελοθάνατο. Ταυτόχρονα οι συγγενείς και προσφυγοί μαζεύονταν να χαιρετήσουν τον άνθρωπό τους. Ο θρήνος. Μετά τον στολισμό του νεκρού, οι παραβρισκόμενοι θερνούσαν. Οι γυναίκες αποκάλυπταν το κεφάλι
και τράβαγαν τα μαλλιά τους, τα ρούχα τους, τα μέλη του σώματος τους. Κάποιες φορές και οι άλλες εξέφραζαν τον πόνο τους με τις ίδιες έντονες κινήσεις, ενώ δεν έλειπαν τις περιπτώσεις που θρηνούντες χτυπιούνταν μέχρι το θάνατο. Η εκφορά του νεκρού και η πομπή. Μετά το θρήνο, άρχισε η κηδεία, η εξόδιο. Τα λειτουργία τοποθετούσαν τον νεκρό σε φέρετρο με το πρόσωπο ακάλυπτο και κατά την νεκρική πομπή, οι συγγενείς, οι φίλοι του νεκρού ή ακόμα και επαγγελματίες νεκροφόροι κουβαλούσαν τη σωρό στους ώμους. Την πομπή προηγούνταν οι ιερείς που έψαλαν κατώντας κεριά και θεάματα και ακολουθούσε το σκύλωμα και έρχονταν οι λαϊκοί λαμπάδες στα χέρια. Η νεκρός όμως ακολουθία και η ταφή. Με την άφηξη στο ναό, η κλίνη με το κεφάλι του νεκρού την Ανατολή. Μετά την ακολουθία η πομπή συνόδευε το φέρετρο στον τάφο. Κάποιος προσφυλής του νεκρού, όπως και φέρετρο στον τάφο, και ο ιερέας περίχυνε το σώμα του με λάδι και έρχεται ένα πύλινο τεμάκι που έφερε χαραγμένο σταυρό. Συνήθως